Μια ολόκληρη κατηγορία, αυτή των hot hatches, οδεύει προς την έκλειψή της, αφήνοντας ένα κενό που ίσως να μην καλυφθεί και ποτέ. Γι' αυτό είπαμε να το γιορτάσουμε, στρίβοντας με αυτό που θεωρούμε σήμερα το καλύτερο, όσο ακόμα προλαβαίνουμε. Πρόκειται για το Hyundai i20N, αλλά οι συστάσεις μάλλον είναι περιττές πλέον. Το N-Division του Hyundai κατάφερε να μετατρέψει το σύγχρονο και πρακτικό i20 στο συνεχιστή μιας πλούσιας κληρονομιάς, που πιθανότητα έχει και όλα τα εφόδια να μετατραπεί σε ένα future classic. Πριν όμως δούμε πώς το κατάφερε, κάντε εγγραφή τώρα στο κανάλι του Go Cars στο YouTube για να μην χάνετε κανένα νέο μας βίντεο. Οκ? Φύγαμε. Ο όρος hot hatch περνάει μια κρίση τα τελευταία χρόνια και γι' αυτό επιλέξαμε το i20N. Θέλαμε ένα ελαφρύ, ισχυρό αυτοκίνητο, το οποίο όμως να κουβαλάει όλη αυτή την άβρα του ειδικού που ψάχνουμε. Και κάπου εκεί θα αναρωτηθείτε, γιατί i20 και όχι i30? Η απάντηση είναι απλή. Βάρος. Με 1190 κιλά είναι πολύ πιο κοντά στους θρύλους του παρελθόντος που ζυγίζανε ούτε 900 κιλά. Επίσης, είναι και το μοτέρ. Ο Turbo 1600 με τους 204 ύπους και τα 275 νιουτόμετρα αποδίδει πολύ πιο γραμμικά από το ξέσπασμα του δίλητρου που βρίσκουμε στο i30. Και αυτό του χαρίζει μια αισθάνση ατμοσφαιρικού, κάτι από παρελθόν. Ας βγάλουμε τα νούμερα από τη μέση νωρίς. 6,2 για τα 0% και 230 χιλιόμετρα τελικής ταχύτητας. Νούμερα εύκολα πραγματοποιήσιμα, χάρη σε λειτουργίες όπως το Launch Control. Πάμε να δούμε πώς γίνεται. Η ευθεία όμως ποτέ δεν ήταν το πεδίο βολής στο οποίο στόχευαν οι μηχανικοί της Hyundai. Το i20 για να λάμψει θέλει βουνό, θέλει στροφιλίκι. Και γι' αυτό ήρθαμε εδώ, στη Βόρεια Εύβοια. Εδώ πέρα όλα αποκτούν νόημα. Το τιμόνι, το διαφορικό, η ανάρτηση, το κυβότιο. Ξαφνικά όλη η μηχανολογική ευφυΐα που χρειάστηκε για να δημιουργηθεί αυτό το αυτοκίνητο αποκτά σκοπό. Το σασί έχει ενισχυθεί σε 12 σημεία, ενώ όλο το αμάξωμα κάθεται ένα πόντο πιο χαμηλά σε σχέση με τις απλές εκδόσεις. Ελαττήρια και αμορτισέρ φυσικά είναι πιο σκληρά, ενώ εδώ δεν έχουμε πολυτέλειες τύπου ηλεκτρονικά ρυθμιζόμενη ανάρτηση και τα συναφή. Το i20N είναι πιο σκληρό πυρηνικό και αυτό είναι και μέρος της γοητείας του. Επιλέγεις N-Mode ή κάποιο από τα custom προγράμματα και απλά ξεκινάς να επιτίθεσαι σε όποια διαδρομή έχεις μπροστά σου. Το Rev Matching, αυτό που ρυθμίζεται από το μεγάλο κόκκινο κουμπί στο τιμόνι, έχει 4 διαφορετικές επιλογές. Η αλήθεια είναι ότι δεν χρειάζεται να ασχοληθείς με καμία από τις 3 πρώτες. Επιλέγεις την κορυφαία και απλά κάνει όλη τη δουλειά για σένα. Σε κάθε κατέβασμα συγχρονίζει άψογα τις στροφές και είσαι έτοιμος να ξανανεύεις πάνω στη δύναμη. Το κυβότιο έχει ωραία μηχανολογική αίσθηση, μικρές διαδρομές, καθαρές. Όσο δυνατά και έντονα να το χρησιμοποιείς, δεν πρόκειται να χάσεις ταχύτητα ποτέ. Το μοτέρ χρησιμοποιεί τεχνολογία συνεχούς μεταβαλλόμενης βήθησης βαλβίδων. Αυτό σε συνδυασμό με το καινούργιο turbo του χαρίζουν υψηλότερη απόδοση. Σαν αποτέλεσμα τραβά γραμμικά και με τσαμπουκά από χαμηλά 2-2.500 στροφές και δεν σταματά μέχρι το γκοφ της 7 παρά. Κάτι τέτοιο του χαρίζει χαρακτήρα, του δίνει συναίσθημα. Σε αυτό φυσικά παίζει ρόλο και ο ήχος. Επιλέγεις κάποιο από τα προγράμματα Any Custom και ένας μπάσος θόρυβος πλημμυρίζει την καμπίνα. Και το καλό είναι ότι δεν σου φτιάχνει διάθεση μόνο όταν πατάς τον γκάζι, αλλά και όταν τα αφήνεις. Σε κάθε άσε του γκαζιού ή σε κάθε κατέβασμα, σκασίματα πυροβολούν από την εξάτμιση και σου φτιάχνουν τη διάθεση ακόμη περισσότερο. Το πλαίσιο δεν γέρνει καθόλου, ενώ το τιμόνι σημαδεύει ακριβώς εκεί που θέλεις. Μικρές κινήσεις των καρπών και όλη η μούρη μετακινείται προς τα μέσα. Σε αυτό φυσικά βοηθάει και το μηχανικό μπλοκέ. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να ανέβεις πάνω στον γκάζι, να το εμπιστευτείς και θα δεις την έξοδο της τροφής να τραβάει τη μούρη μέσα και να βάζει όλη τη δύναμη στο πάτωμα. Όταν τελειώσει η ευθεία, τα φρένα σου παρέχουν όλη την πληροφόρηση που θέλεις μέσα από το γραμμικό πεντάλ και τη σιγουριά ότι θα ξεφορτωθείς όλα τα περιττά χιλιόμετρα. Μια ωραία προσθήκη των μηχανικών της Hyundai είναι η δυνατότητα χρήσης του πεντάλ του γκαζιού μαζί με αυτό του φρένου. Έτσι σου επιτρέπει να κρατήσεις την πίεση του turbo ψηλά και να επιταχύνεις όσο το δυνατόν πιο γρήγορα στην επόμενη ευθεία. Πολύ ωραίο αυτοκίνητο.
Με την ηλεκτροκίνηση να μας χτυπάει την πόρτα, αυτοκίνητα σαν το i20N φαίνεται ότι δεν έχουν θέση στην politically correct αυτοκινητοβιομηχανία. Αποτελεί τον τελευταίο των Μοϊκανών από μια άλλη εποχή και αυτός είναι και ο λόγος που ιδανικά δεν θα το επιστρέφαμε ποτέ. Θα το κρύβαμε σε ένα γκαράζ, από το οποίο θα έβγαινε με μοναδικό σκοπό την διατάραξη της ηλεκτρικής ησυχίας.